Λοιπόν, δεν το συμπάθει, σε κάποιο σημείο σας κάνω έτσι παλαμάκια, θέλω να κάνουμε λίγο έτσι οργανωμένα. Εσύ πρώτη φορά τα ακούσε. Τον είχα στο βίντεο κλιπ αυτόν εκεί πέρα και το άκουσε λίγες, όχι πολλές. Καμιά πενταριά. Πενταριά, ναι. Πώς δεν το έχεις συγχαθεί. Με το πιο γόγολος. Και εσύ κι ο άλλος. Τον άκουσα, εγώ τον άκουσα. Εγώ φίλε, άμα ήμουν στη θέση σου, εδώ θα βαρεθεί εγώ να το λέω. Άμα ήμουν στη θέση σου, όχι δεν ήμουν στη θέση σου, έτσι και το ξανά από αυτό το κομμάτι θα έπαιρνα μια, ξέρω εγώ, αυτά τα επικοντό τα κόντια και θα τον κάρφωνα τον κεράτα. Σκάσε! Πες να το άκουσα άλλες 100 φορές. Σε φάση. Λοιπόν, όχι, είναι πολύ ωραίο κομμάτι. Είναι το μοναδικό που μπορείτε να βρείτε στο YouTube, αυτό και το μουτράκι που έπαιξα πριν από live. Λέγεται το δικό μου το γυνάτι, πάμε δώστα. Είναι αυτοβιογραφικό. Σε λίγο το βίντεο μου λέει. Κρατηθείτε. Στάρι Δημήτρης Γόγολ. Σε βλέπω κάτι σου λείπει. Τα μαντάκια σου σαν με κοιτάζουν. Ένα τόμος στο λαιμό μου ανεβάζουν. Και τι να σου πω μαράκι, το δικό μου το γυνάτι. Να φύγω στην Αγγλία έπρεπε να διώσω τις έννοιες, να κάνω τότε. Τι να σου πω μαράκι, το δικό μου το γυνάτι. Να φύγω στην Αγγλία έπρεπε να διώσω τις έννοιες, να κάνω τότε. Πάμε! Δημόσιο να δουλεύω, να πηγαίνω και να δένω. Να κάθομαι ξάπλα και να πω λεφτά. Να μην έχω ανάγκη το κάθε κέρατα. Να πειράσω δυνατές, να χρωστάω σ' όποιον θες. Με τσίλια και βιβλεόρες και ψυχή. Να κάνω δωμάτια, να σπέρνω ταχύ. Τι να σου πω μαράκι, το δικό μου το γυνάτι. Να φύγω στην Αγγλία έπρεπε να διώσω τις έννοιες, να κάνω τότε. Τι να σου πω μαράκι, το δικό μου το γυνάτι. Να φύγω στην Αγγλία έπρεπε να διώσω τις έννοιες, να κάνω. Πάμε παιδιά, τι να σου πω μαράκι.